δυτικές ακτές του νομού Μεσσηνίας βρίσκεται μια μικρή κομμόπολη, χτισμένη στον όρμο του Ναβαρίνου. Η περιπλάνησή μας στην Πύλο μόλις ξεκίνησε. Ξεκινήσαμε κυριολεκτικά μέσα στη θάλασσα της Πύλου. Τη βλέπουμε κιόλας εδώ απέναντι. Ήρεμο τοπίο, ήσυχο. Θα ετοιμαστούμε, θα πληθούμε, θα πιούμε το καφεδάκι μας και θα πάμε απέναντι στη φακτηρία. Η Πύλος αποτελεί το μεγαλύτερο φυσικό λιμάνι της Πελοποννήσου. Είναι αμφιθεατρική, χτισμένη στο νότιο άνοιγμα του όρμου του Ναβαρίνου. Σύμφωνα με τον Όμηρο, η Πύλος ήταν το βασίλειο του Νέστορα. Στο σημείο που βρίσκεται σήμερα, κτίστηκε το 1828 από το εκστρατευτικό σώμα του στρατηγού Μεζόνος. Καλημέρα σας. Ωραία μέρα σήμερα. Πάμε μια ωραία βόλτα. Βρισκόμαστε στο μνημείο των μεγάλων επεισόδιων του πολέμου, όπως γράφει εδώ η γραμμή της τέχνης αυτής, ναύτες και στρατιώτες της υπερανεξαρτησίας της Ελλάδας. Ήταν έτσι μια όμορφη εμπειρία η σημερινή βόλτα με το σκάφος. Να ξαναευχαριστήσω τον Βασίλη και να δώσω τον λόγο. Με τη σειρά μου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μας δώσατε την ευκαιρία και σε μένα και στον Νίκο να βοηθήσουμε τον τόπο στο να προωθήσουμε τα καλά σημεία, τα αρχαιολογικά, τα πολιτιστικά, τα πολιτισμικά, τα ιστορικά, αλλά και τα σημεία που πρέπει να γίνουν αφετηρία για τις μελλοντικές γενιές για να αναπτυχθεί περισσότερο ο τόπος. Νομίζω ότι με την προσπάθεια όλων και με την καλή θέληση όλων θα πετύχουμε το στόχο μας. Ο Κωστής Τσιγκλιτήρας είναι ο τοπικός ήρωας της Πύλου. 2 φορές χρυσός Ολυμπιονίκης το 1912. Σήμερα το σπίτι του στεγάζει τη συλλογή του Ρενέ Πασά. Εκεί συναντήσαμε και την κυρία Αγγελική Σίμωση. Κυρία Αγγελική, καλησπέρα. Καλημέρα μόλις. Σταύρο μου, καλημέρα. Θα σας πω ότι βρισκόμαστε σε ένα ιστορικό κτίριο, στο λιμάνι της Πύλου, στο Ναβαρίνο, στον ιστορικό κόλπο του Ναβαρίνου. Είναι το σπίτι ενός από των πρώτων Ολυμπιονικών του Κωστή Τσιγκλιτήρα. Κυρία Αγγελική, θέλω να σας εκμεταλλευτώ η αλήθεια αυτή τη στιγμή, να εκμεταλλευτώ τη γνώση σας, να σας πάρω και να πάμε στο κάστρο και να μας πείτε κάποια πράγματα και εκεί σχετικά με τα ευρήματα που υπάρχουν. Βρισκόμαστε λοιπόν στο Μουσείο του Πασά, που είναι ένα από τα 2 ενάλια μουσεία σε όλη την Ελλάδα. Ένα πλοίο του μεσαιωνικό του 16ου αιώνα, όπου μετέφερε από τη Ζάκυνθο, όπου μετέφερε φορτίο με φουντούκια. Έχουν συντηρηθεί άπειρα φουντούκια. Εδώ είναι ελάχιστα αυτά τα οποία βλέπετε. Επόμενη στάση, το σημείο 0, λίγο έξω από την Πύλο. Εκεί θα συναντήσουμε την κυρία Νίκη, η οποία μας μαγείρεψε παραδοσιακά εδέσματα. Καλή μας όρεξη. Βρισκόμαστε εδώ με την κυρία Νίκη, που είναι πρόεδρος του Συλλόγου Κυριών της Πύλου και έχουμε έρθει στο σημείο 0, στο χώρο εκδηλώσεων 0, για να γευτούμε τις τοπικές γεύσεις της Πύλου. Κυρία Νίκη, τι μας έχετε ετοιμάσει? Σας κάναμε ένα παραδοσιακό, άκρος παραδοσιακό φαγητό, τοπικό,
Κόκορα μακαρονάδα. Θέλετε να στόνι. Κόκορα με χιλοπίτες. Ακόμα καλύτερα. Μιας και είπαμε ότι είστε και πρόεδρος του Συλλόγου Γυριών, ποια είναι η δράση του Συλλόγου Γυριών στην Πύλο? Κοιτάξτε, ο Σύλλογος Κυριών Πύλου έχει ιδρυθεί από το 1981. Από τότε μέχρι σήμερα, παρά τις όποιες αντίξωες συνθήκες, προσπαθεί και αγωνίζεται να διατηρήσει την αρχοντιά του τόπου μας. Βέβαια, επιτακτική ανάγκη τώρα παρά ποτέ, το φιλανθρωπικό μέρος του Συλλόγου. Δυστυχώς οι καιροί το απαιτούν πολύ περισσότερο τώρα παρά από τότε που ιδρύθηκε ο Σύλλογος. Γιάννικη, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για την όμορφη φιλοξενία και για το όμορφο φαγητό που μας φτιάξατε. Να είστε καλά. Μεγάλη μας χαρά, χαρήκαμε πάρα πολύ. Όμορφα παιδιά, νέα παιδιά, γεμάτα ζωή, γεμάτα όνειρα και πολύ ωραίες δουλειές. Σας εύχομαι να συνεχίσετε έτσι, χάρηκα πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να έχετε υγεία και αισιοδοξία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε Καλή καλά. συνέχεια. Καλό βράδυ, παιδιά. Ο ήλιος μόλις άρχισε να πέφτει. Προβλέπετε ότι θα έχουμε ένα πολύ ωραίο ηλιοβασίλεμα. Και τι καλύτερο από αυτό το μαγαζί που βλέπω μόλις μπροστά μου. Πάμε να το επισκεφτούμε. Βρισκόμαστε στην κουζίνα της Ποσειδονίας και βλέπουμε τι ακριβώς θα φάμε. Τα παιδιά έχουν αρχίσει και στείλουν τα πιάτα και εμείς περιμένουμε με ανυπομονησία. Ξέρετε ότι δεν μ' αρέσει να με τραβάνε την ώρα που τρώω. Κλείστη. Καλύτερος τρόπος για να κλείσει η βραδιά σου είναι ένα δροσερό κοκτέιλ. Πού αλλού, από το Νοτίο στη Γιάλοβα. Λοιπόν, είμαι πολλή ώρα έξω. Έχω πιει ό,τι έχω πιει. Πλέον δεν μου φέρουν κάτι άλλο, γιατί λέει ότι έχω πιει πολύ. Επομένως μπήκα μέσα να τα φτιάξω μόνο. Μπορεί να κοιμηθήκαμε αργά, πολύ αργά, αλλά την επόμενη ημέρα μας περίμενε μια εξερεύνηση στη γραφική Γιάλοβα, βόλτα στον υδροβιότοπο και τέλος βουτιά στην περίφημη Βοηδοκυλιά. Η λιμνοθάλασσα της Γιάλοβας, ή αλλιώς Διβάρη, είναι ένας σημαντικός βιότοπος, στον οποίο βρίσκουν καταφύγιο πολλά είδη πουλιών στο πέρασμά τους για τον Νότο. Ο φυσικός αυτός υδροβιότοπος εντάχθηκε στο πρόγραμμα Life Natura 2000, με στόχο την προστασία της περιοχής. Και τώρα πάμε να μάθουμε τα πάντα για τον πράσινο χρυσό της περιοχής, το ελληνικό ελαιόλαδο. Λοιπόν, κύριε Ηλία, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω κάτι, κάποια πράγματα σχετικά για το λάδι και σχετικά για την μεσηνιακή ελιά. Τι είναι αυτό που αρχικά σας όθησε να ασχοληθείτε με το λάδι, με το ελαιόλαδο και να κάνετε παραγωγή ελαιολάδου? Η οικογένεια του γενιά μου πατέρα είχε μια μικρή παραγωγή ελαιολάδου. Σαν νέο αίμα στη δεκαετία του 80 και του 90 που μείναμε εδώ στην περιοχή, είπαμε να ξεκινήσουμε να ασχοληθούμε και με την παραγωγή και με την προώθηση και με την τυποποίηση και με την εξαγωγή στο συγκεκριμένο προϊόν για να πάρει μεγαλύτερη αναγνωρισιμότητα σαν προϊόν στις παγκόσμιες αγορές. Μιλήσαμε και για κοροναϊκή ελιά ουσιαστικά, τη δικιά μας. Τι είναι αυτό που την κάνει να ξεχωρίζει? Αν η χώρα μας, παραγωγή της χώρας αυτής, παραγωγή που έχουν ολοκαλλιέργεια.
καταλάβουν ότι πρέπει να πούμε σε άλλο τρόπο συγκομιδής και αυθημερών η ελιά μαζεύεται, όχι με ραπτισμό, με δόνηση και ελοποιείται αυθημερών, να ξέρετε το ποιοτικό προϊόν που θα έχουμε στα χέρια μας, γενικά οι Έλληνες παραγωγοί, τυποποιητές, εμπόροι, πάρτε το όπως θέλετε, όλη η αλυσίδα, θα είναι το θεϊκό προϊόν. Πολύ ωραία. Κύριε Κανάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά. Και που μας ξεραγήσατε τις μονάδες. Να είστε καλά. Πίσω στη Γιάλοβα για φαγητό. Χρειαζόμαστε λίγη ξεκούραση, μιας και μας περιμένει δύσκολος δρόμος. Ανάβαση στο κάστρο της Βοηδοκυλιάς. Θα μας εξαίρει ο ιδιοκτήτης. Αυτά κάνει. Γιατί ξέρει ότι τρως πολύ. Η παραλία της Βοηδοκυλιάς είναι μια από τις ομορφότερες παραλίες της Ελλάδος. Χρυσαφένια αμμουδιά, γαλαζοπράσινα νερά, αλλά και η Ακρόπολη της αρχαίας Πύλου, το Παλαιόκαστρο. Εκεί όπου θα ανέβουμε. Περάσαμε ένα όμορφο διήμερο, είδαμε ωραίους ανθρώπους, μάθαμε για φιλοξενία, για παράδοση, για τοπικό φαγητό. Η δουλειά μας εδώ κάπου τελείωσε και μάλλον θα σας αφήσουμε με τους ήχους της κιθάρας. Από εμάς, arrivederci.